προσωπική κόλαση και αποκόπτονται από το σώμα της Εκκλησίας. Θα ήθελα να ρωτήσω κάτι, κύριε καθηγητά, εδώ πριν μιλήσουμε πάλι για τη δογματική διδασκαλία που σχετίζεται με την παράδοση, γιατί οι Οικουμενικές Σύνοδοι γίνανε μέχρι μια συγκεκριμένη χρονική στιγμή. Από εκεί μετά δεν έχουμε Οικουμενικές Σύνοδοι. Εξέλιξαν τα προβλήματα, δεν υπήρξαν οι συνθήκες. Ωραίο το ερώτημα. Ένα θέμα που είναι επίκαιρο. Είναι επίκαιρο και υπάρχει στις συζητήσεις. Μπορώ να σας πω ότι οι Οικουμενικές Σύνοδοι εμφανίζονται στην θεολογική επιστήμη από τους δυτικούς ως 7. Όμως δεν είναι μόνο 7. Παραδείγματος χάρη, η Επιμεγάλου Φωτίου, που ήταν της όλης Εκκλησίας, υπήρχαν δηλαδή εκεί και οι εκπρόσωποι του Πάπα, έχει καταδικάσει το φιλιόξο και αποτελεί δογματική συνείδηση της Ορθοδόξου Εκκλησίας. Κανείς δεν είναι εναντίον αυτής της αλήθειας. Επομένως, αυτό σημαίνει αυτόχρημα οικουμενική. Δεν έχουμε ονομάσει ακόμα, δεν την έχουμε καθιερώσει. Κοιτάξτε, κάθε οικουμενική δεν έχει σημασία αν αυτοαποκληθεί η οικουμενική. Η επόμενη αυτή σύνοδο τη χαρακτηρίζει. Όμως καθώς βρισκόμασταν